Περιορίζοντας τα λάθη στο ελάχιστο σε σχέση με τα δύο προηγούμενα παιχνίδια, η Κοζάνη επικράτησε 3-0 των Κομνηνών, που από την πλευρά τους έδειξαν ότι μόνο τυχαία δεν ήταν τα θετικά αποτελέσματα της πρώτης και της δεύτερης αγωνιστικής. Δημιουργώντας και πάλι αρκετές ευκαιρίες, η Κοζάνη εκμεταλλεύτηκε 3 από αυτές, ενώ ευτύχησε να μην πληρώσει το κακό δεύτερο ημίχρονο και το διάστημα 45-65, όταν τα Κομνηνά έκλεισαν τους ερυθρόλευκους στην εστία τους, χωρίς όμως να βρουν το δρόμο προς τα δίχτυα. Συνεχίσαμε σήμερα και κάναμε μια δεύτερη μεγάλη νίκη επί ενός αντιπάλου που ξέρει να παίζει ποδόσφαιρο. Μπορώ να πω ότι ήταν δίκαιη η νίκη μας. Ειδικά στο πρώτο μήχρονο προσπαθήσαμε και παίξαμε καλό ποδόσφαιρο, δημιουργήσαμε πολύ καλές ευκαιρίες. Στο δεύτερο μήχρονο, στο ξεκίνημα για ένα 20 λεπτό, η ομάδα των Κομνηνών ήταν πάρα πολύ καλή. Ευτυχώς αυτό το διάστημα δεν δέχτηκαμε κάποιον γκολ. Θα ήθελα να δώσω συγχαρητήρια στην ομάδα της Κοζάνης για την νίκη της. Ήταν ένα ντέρμπι. Στο αγωνιστικό κομμάτι, εγώ προσωπικά θα ήθελα να δώσω συγχαρητήρια στους παίκτες μου. Δεν έχω κανένα παράπονο από την προσπάθεια. Κάναμε μεγάλη προσπάθεια. Όσο και αν φαίνεται περίεργο αυτό το 3-0, η ρεαλιστική άποψη είναι ότι μας αδικεί, είναι πλασματικό. Στο δεύτερο ημίχρονο υπήρχε μία ομάδα μες στο γήπεδο. Το σκόρ ήταν 1-0. Μία ομάδα έπαιζε, μία ομάδα δημιουργούσε, μία ομάδα έβγαινε σε επιθέσεις, μία ομάδα είχε την ατυχία. Και υπήρχε και μια ομάδα βέβαια της Κοζάνης που εκμεταλλεύτηκε ένα λάθος, ενώ είχαμε εμείς την μπάλα, σε μια αντεπίθεση, έκανε το 2-0. Το παιχνίδι ξεκίνησε με εκατέρωθεν καλές ευκαιρίες, αρχικά την κεφαλιά του Λιάμι για την Κοζάνη και το σούτ του Αραμαδανίδη για τα Κομνηνά. Στο 20 σούτ του Σαβούδη βρίσκει το κάθετο δοκάρι και 3 λεπτά αργότερα ιδανικός συνδυασμός των Ερυθρολεύκων φέρνει τον Μαρκόπουλο σε θέση βολής, ο οποίος ανοίγει το σκορ. Ήταν ένα δύσκολο παιχνίδι. Η ομάδα μου κατάφερε να δημιουργήσει 4-5 καλές στιγμές. Αυτές τις 4-5 καλές στιγμές είχαμε 2 δοκάρια, κάναμε 3 γκολ. Πιστεύω παίξαμε κατά διαστήματα καλό ποδόσφαιρο, αλλά μπορούμε να παίξουμε ακόμα καλύτερα. Μεγαλύτερη διάρκεια. Τα Κομνηνά πιέζουν για την ισοφάριση και το σούτ του Φίλκα αποκρούει σε κόρνερ ο Ζινόβιος. Τη σκητάλη παίρνει ο αδερφός του τερματοφύλακα της Κοζάνης, ο οποίος έχει 2 καλές στιγμές. Αρχικά μία κεφαλιά πάνω από το οριζόντιο δοκάρι και στη συνέχεια σουτ στο οριζόντιο δοκάρι. Το ξεκίνημα του δευτέρου 45 λεπτού φέρνει τα Κομνηνά μπροστά στην εστία της Κοζάνης. Στο 50 ο Λυκόπουλος σκοράρει, έχει προηγηθεί όμως το σφύριγμα του διαιτή για θέατρο του Αραμαδανίδη. Ανατροπή υπήρχε, όχι όμως μέσα στην περιοχή. Τα Κομνηνά πιέζουν μέχρι το 65, δημιουργούν ορισμένες καλές ευκαιρίες. Εκεί κάπου όμως ουσιαστικά το παιχνίδι τελειώνει με το δεύτερο προσωπικό τέρμα του Μαρκόπουλου. Σίγουρα είμαι ικανοποιημένος όταν σκοράρω και κερδίζει η ομάδα μου. Αλλά εντάξει, σημασία δεν έχει τον γκολ, σημασία έχει να κερδίζει η ομάδα. Αλλά από τη στιγμή που πέτυχα εγώ τα γκολ, είμαι 2 φορές ικανοποιημένος. Στο 80 σειρά έχουν τα Κομνηνά για το δικό τους δοκάρι στο σούτ του Φίλκα, ενώ ακολουθούν διαδοχικές αποβολές για τους φιλοξενούμενους. Στο 85 αποβάλλεται ο Μπουράκης με δεύτερη κίτρινη κάρτα για θέατρο και 1 λεπτό αργότερα ο Φίλκας. Το κερασάκι στην τούρτα για την Κοζάνη έρχεται από την κεφαλιά του Ζινόβιου. Δεν είναι ο δικός μας. Θα είμαι σίγουρος ότι αν συνεχίσουμε έτσι όλη τη χρονιά, η τύχη που μας γύρισε σήμερα την πλάτη θα μας δικαιώσει. Δεν έχουμε δηλαδή να φοβηθούμε τίποτα, αρκεί να δουλεύουμε έτσι όπως ακριβώς δουλέψαμε. Και οι φίλαθλοι που ήταν, πιστεύω, στο γήπεδο ευχαριστηθήκαν από το θέαμα που δημιουργήθηκε και είναι σίγουροι και πιστεύω συμφωνούν με αυτό που λέω εγώ, ότι το αποτέλεσμα μας αδικεί και αξίζαμε τουλάχιστον την ισοπαλία. Λογικό ήταν να μην έχουμε τόσο καλή ποιότητα, γιατί όπως ξέρετε έχουμε 4 παίκτες που ήταν εκτός 18. Θέλω να διαβεβαιώσω στους φιλάθλους να έρχονται και σε μικρό χρονικό διάστημα θα βλέπουμε και ποιότητα. Και στο προθεσινό παιχνίδι που παίζαμε στα Καλύβια δημιουργήσαμε 8 κλασικές ευκαιρίες και βάλαμε 4 γκολ. Και έχω πει νωρίτερα ότι είμαστε ομάδα η οποία μπορεί και πρέπει να εκτελεί πολύ.